αυτή η δολοφονία που μάθαμε χθες το μεσημέρι, με τον 33χρονο να χάνει τη ζωή του από τον πεθερό του, την πρώην σύζυγό του και τον εραστή της. Θα μας πει εδώ ο συνάδελφος ο Κωνσταντίνος Στασόπουλος από το inargolida.gr όλες τις λεπτομέρειες του ρεπορτάζ, γιατί είναι περίεργη ιστορία. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Γιατί καταρχήν ομολόγησαν. Ναι. Ομολόγησαν, λέω, την πράξη τους. Ναι, ομολόγησαν. Πρέπει να πούμε ότι το Άργος που έλυσε μια απίστευτη αγρίωτας δολοφονία, μια περιοχή που δεν γίνονται συχνά εγκλήματα. Το τελευταίο έγκλημα είναι εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ναι. Και όμως η μικρή κοινωνία της περιοχής μας έζησε εκείνα αναστατωμένη από αυτό το γεγονός. Κύριε Τασόπουλε, να δούμε το περιστατικό και το γεγονός έτσι όπως έγινε, λοιπόν, γιατί έχει και ενδιαφέρον με σκασμένο λάστιχο. Ήταν μια οικογενειακή διένεξη. Το θύμα ήταν διαζευμένο με την 25χρονη τέος σύζυγό του, η οποία εμπλέκεται στην δολοφονία, και είχαν δύο παιδιά. Υπήρχαν κόντρες και από το παρελθόν, τόσο για την διατροφή των παιδιών, όσο και ότι αυτός έλεγε ότι δεν του δίνουν να βλέπει τα παιδιά. Το τελευταίο είναι ότι δεν υπέγραφε το θύμα για να μείνει στο σπίτι που είχαν όταν ήταν παντρεμένοι ο 28χρονος φίλος της τέος σύζυγου του. Ο οποίος κατηγορείται και αυτός για συμμετοχή στο έγκλημα. Δεν σας άκουσα. Ο οποίος κατηγορείται και ο εραστής της ενδιαστάσης σύζυγου. Την Τρίτη το βράδυ, λοιπόν, το θύμα ήταν σε καφετερία του Άργους, αυτοί τον παρακολούθησαν και όταν έφυγε από την καφετερία, πήγε στο σπίτι του, μόλις βγήκε από το αυτοκίνητο, τον έπιασαν, λογομάχησε εκεί με τον τέος πεθερό του, αποτέλεσμα από τέος πεθερό του να τον χτυπήσει με ένα μεγάλο ξύλο. Ένα μαδέρι τον χτύπησε στο κεφάλι. Στο κεφάλι. Σε ημιλιπόθυμη κατάσταση τον έβαλαν μέσα στο αυτοκίνητο του θύματος. Και σύμφωνα έτσι με τα όλα αυτά στοιχεία, ο φίλος της σύζυγου οδηγούσε το αυτοκίνητο, ο 63χρονος τέος πεθερός του τον χτύπαγε, ήταν στο πίσω κάθισμα και τον χτύπαγε συνεχώς στο κεφάλι, και σε άλλα μέρη του σώματος έχει χτυπήματα, αλλά τα κυριότερα ήταν στο κεφάλι, και η σύζυγός του, η τέος σύζυγός του, ακολουθούσε από πίσω με το αυτοκίνητο του πατέρα της. Τι είχαν σκοπό να κάνουν, γιατί τον έβαλαν στο αυτοκίνητό του και τον χτυπούσαν, όπως λέτε? Ήταν να τον πάνε στην περιοχή Κολοσούρτης, είναι στην παλιά εθνική οδό Άργους Τρίπολης, και να τον ρίξουν στο γκρεμό και να σκηνοθετήσουν έτσι ότι ήταν ατύχημα. Ένα ατύχημα θέλουν να σκηνοθετήσουν. Ναι, αλλά κατά τη διάρκεια της διαδρομής έσκασε το λάστιχο του αυτοκινήτου, βρήκε σε κάποιο πεζούλι στο δρόμο, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να πάνε εκεί. Έτσι λοιπόν πήγαν μερικά χιλιόμετρα πιο κάτω, που είναι ο ποταμός Ερασίνος, που διασχίζει λίγο έξω από το Άργος. Πέταξαν το αυτοκίνητο και το θύμα μέσα στο ποταμό με βιασύνη, όμως έτσι όλες οι ενέργειες ήταν βιαστικές. Την άλλη μέρα, την Τετάρτη δηλαδή, αγρότης που πήγε και στην περιοχή είδε το αυτοκίνητο, ειδοποίησε την αστυνομία. Η αστυνομία ήρθε εκεί, είδε ότι υπήρχαν αίματα έξω στην όχθη, έψαξε και 200 μέτρα πιο κάτω βρήκε το πτώμα του άτυχου. Τους κίνησε υποψίες η υπόθεση, έτσι λοιπόν έφτασαν στους τρεις υπόπτους αρχικά, οι οποίοι τελικά εν τέλει ομολόγησαν την πράξη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Καλημέρα στο Άργος. Και τώρα, καλή σας ημέρα. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, θα πάμε